Ξεκινάμε την ημέρα μας μόνο με ένα δεδομένο στο μυαλό μας: να προσπαθούμε για το καλύτερο. Οι δυσκολίες της καθημερινότητας, οι απαιτήσεις των συνεργατών μας, οι ανάγκες όλων των πελατών μας. Τα προβλήματα που πρέπει να ξεπεραστούν είναι μόνο αφορμές για να εργαζόμαστε με πάθος και να βρισκόμαστε δίπλα σας κάθε στιγμή. Η ποιότητα των υπηρεσιών και των προϊόντων μας, η τεχνογνωσία και η εξειδίκευση των στελεχών μας, η εμπειρία δεκαετιών. Η εμπιστοσύνη που δείχνουν στο πρόσωπό μας τα μεγαλύτερα εργοστάσια της Ευρώπης αποδεικνύουν τη συνέπειά μας, αλλά και την ακατάπαυστη προσπάθεια για το καλύτερο. Όσο μικρός ή μεγάλος κι αν είναι ο πελάτης, όσο μικρό ή μεγάλο κι αν είναι το πρόβλημα, για εμάς, την οικογένεια Γρηγορίου Κόθρου στη Θεσσαλονίκη, δεν αλλάζει τίποτα. Η κινητοποίηση είναι άμεση. Έχουμε τις λύσεις, έχουμε τη διάθεση, την υποχρέωση, αλλά και την τιμή να μπορούμε να είμαστε δίπλα σας κάθε μέρα.